Καταρχάς, ήθελα να χαιρετήσω την πρωτοβουλία του Υπουργείου και της κυρίας Υπουργού να φέρει την εφαρμογή της οδηγίας 2006 32 που αντικατέστησε την οδηγία 93-76 του Συμβουλίου και που αφορά την μεγάλη υπόθεση, το μεγάλο στόχο για την εξοικονόμηση ενέργειας και στη χώρα μας. Ένα δεύτερο πυλώνα μετά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, το νομοσχέδιο το οποίο η πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο το υπερψήφισε και που και τα δύο νομοσχέδια βάζουν στόχους στρατηγικούς μέχρι το 2020, δηλαδή στα πλαίσια του 20-20-20. Διαβάζοντας το νομοσχέδιο, είδα ότι έχουμε και τον ειδικότερο στόχο του 9% μέχρι το 2016, που σημαίνει ένα μέσο ετήσιο εξοικονόμησης ενέργειας στόχο του 1,5% παρακάτω. Απ' την άλλη, θέλω να καταθέσω και εδώ την απογοήτευσή μου σχετικά με την απόδοση της προηγούμενης κυβέρνησης, μια που αυτή η οδηγία έπρεπε να εφαρμοστεί από το 2006. Και μιλάμε με την πρωτοβουλία της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ 4 χρόνια μετά για ένα θέμα το οποίο ήδη έπρεπε να ξεκινήσει, κύριε, από το 2006. Σωστά. Τρίτον, αναγκάστηκα να βρω και την οδηγία να τη διαβάσω, γιατί από τα παλιά μου σχολικά χρόνια που είχα σπουδάσει ευρωπαϊκό δίκαιο, ήθελα να δω αν υπάρχουν κάποιες αποκλίσεις, γιατί όπως καταλαβαίνετε, εφόσον έχουμε κάποιες ρητές τοποθετήσεις σε μια οδηγία και δεν μιλάμε για οδηγία πλαίσιο, δεν θα πρέπει η νομοθεσία δικιά μας να ξεφύγει, γιατί θα προσβληθεί ο νόμος στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο τελικά. Και επειδή εδώ μιλάμε για συμφέροντα, ή είναι κρατικά συμφέροντα, ή είναι και ιδιωτικά, αφενός, και αφετέρου μιλάμε για μια ελπίδα που λέμε ότι έχουμε την πράσινη ανάπτυξη, να δώσουμε τις δυνατότητες και άμεσα και μέσα σε αυτή τη δυσμενή συγκυρία τώρα, για να ξεπηδήσουν οι δυνατότητες που έχει και το ελληνικό δυναμικό, επιστημονικό και τεχνικό, και οι χρηματοδοτικές πηγές να μπουν σε μια πορεία σχετικά, αλλά και γενικότερα να έχουμε μια ανάπτυξη στον τομέα αυτό, γιατί η εξοικονόμηση ενέργειας θα δημιουργήσει ανάπτυξη, έχουμε κάποιες παρατηρήσεις που δυστυχώς πρέπει να αναφέρουμε. Και δεν θέλω να μπω σε όλη την οδηγία, γιατί δεν είχα καιρό να διαβάσω και να διαβάσω και όλο τον νόμο. Επιφυλάσσομαι στην επόμενη, στην Ολομέλεια. Ήρθε σήμερα το πρωί ένας από τους φορείς, ο Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Ηλεκτρισμού Ελλάδος, προφανώς είναι η ΔΕΗ, κύριε Μουστρούλη, κατά κύριο λόγο, γιατί μου έκανε ένα τίκ αυτό το πράγμα. Και λέει για το άρθρο 15, για τους μετρητές, ότι οι μετρητές πρέπει. Τι ζητάει δηλαδή ο φορέας αυτός? Οι μετρητές πρέπει να πληρούν τις προδιαγραφές των διαχειριστών δικτύων, ένα, και δεύτερον, η υποχρέωση για παροχή ατομικών μετρητών να εφαρμοστεί μέσα σε 2 έτη από την έναρξη ισχύως του παρόντος, το 2012. Άρα, το 1,5 και 1,5 στόχο που έχουμε, να περιμένουμε την κυρία ΔΕΗ, γιατί κάποιο εργοστάσιο έχουν εκεί, να ετοιμαστούν και αυτοί, διότι δεν είναι ανταγωνιστικοί. Άρα θα περιμένουμε το 3% να το χρεώσουμε στα επόμενα μέχρι το 2016. Και εδώ κάνω μια ένσταση. Δεν θέλω να μπω και να σχολιάσω τη συζήτηση που έγινε το πρωί. Θα περιοριστώ στα δεδομένα που έχουμε. Λέει λοιπόν ο νόμος που θέλουμε να ψηφίσουμε και να νομοποιήσουμε την οδηγία, το άρθρο 15. Οι διανομής ενέργειας, οι διαχειριστές δικτύων διανομής και οι επιχειρήσεις λιανικής πόλης ενέργειας που έχουν την ευθύνη εγκατάστασης λειτουργίας κλπ. Μετρητών ηλεκτρικής ενέργειας, φυσικού αερίου κτλ. Παρέχουν στους τελικούς καταναλωτές ατομικούς μετρητές που απεικονίζουν την πραγματική ενεργειακή τους κατανάλωση και παρέχουν πληροφορίες για τον πραγματικό χρόνο χρήσης, όταν αυτός είναι οικονομικός εύλογο, είναι οικονομικός εύλογο και ανάλογο προς τη δυνητική εξοικονόμηση ενέργειας και σύμφωνα με τις εκάστοτε διαθέσιμες τεχνολογικές δυνατότητες στον τομέα της μέτρητης. Όσον αφορά το τελευταίο, νομίζω κάνουμε έναν υπερβατισμό. Βεβαίως, εάν σήμερα έχουμε ανταγωνιστικά στην Ευρώπη και στον κόσμο
μια αλφα τεχνολογική δυνατότητα, αυτή πρέπει να εφαρμόσουμε. Αν σε 10 χρόνια υπάρχει μια άλλη, θα εφαρμόσουμε την άλλη. Μήπως δηλαδή εδώ λέμε για αυτές που έχουμε και δεν μπορούμε να τις ξεφορτωθούμε? Διότι στο άρθρο το ανάλογο που θέλουμε να προσαρμόσουμε της οδηγίας, το άρθρο 13, είμαι αναγκασμένος πάλι, κύριε Πρόεδρε, να διαβάσω, θέλω ένα λεπτό. Λέει, οι μετρητές και αναλυτικοί λογαριασμοί για την κατανάλωση ενέργειας. Άρθρο 13. Παράγραφος 1. Τα κράτη-μέλη εξασφαλίζουν ότι εφόσον είναι τεχνικώς εφικτό, οικονομικώς εύλογο και ανάλογο προς τη δυνητική εξοικονόμηση ενέργειας, παρέχονται σε ανταγωνιστική τιμή στους τελικούς καταναλωτές ηλεκτρικής ενέργειας, φυσικού αερίου, τηλεθέρμανσης ψήξης και ζεστού νερού για οικιακή κατανάλωση ατομικοί μετρητές που να αντικατοπτρίζουν επακριβώς την πραγματική ενεργειακή κατανάλωση του τελικού καταναλωτή και να παρέχουν πληροφορίες όσον αφορά τον πραγματικό χρόνο χρήσης. Τελεία. Εδώ θέλω μία εξήγηση, αν είναι δυνατόν, διότι πιστεύω ότι έγινε κάποια παραδρομή. Σε ό,τι αφορά, λοιπόν, τους μετρητές. Γιατί με τα λίγα που ξέρω τα μηχανολογικά, εάν δεν έχουμε τους μετρητές, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, δεν μπορούμε να έχουμε εξοικονόμηση ενέργειας. Αν δεν έχουμε αυτού τους ψηφιακούς μετρητές. Γιατί δεν νομίζω με το δίσκο θα πηγαίνουν να μετράνε. Από ό,τι άκουσα, μόνο οι μετρητές δεν ήξεραν να το μετράνε. Θέλω μια απάντηση σε αυτό, γιατί δεν είμαι ειδικός. Ότι η υπόθεση είναι να υπάρχουν οι μετρητές για να μπορεί να υπάρξει η μέτρηση αυτής της εξοικονόμησης. Τελειώνει το θέμα.